Γεια σας! Είμαι Ρίτα από Καλλιρίστη Vintage. Καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Στο σημερινό βιντεάκι θα σας δείξω πώς έφτιαξα αυτό το μισό της πόρτας. Πριν από λίγες εβδομάδες είχα ανεβάσει ένα βιντεάκι όπου σας έδειξα πώς έφτιαξα αυτό το μισό της πόρτας, αλλά δυστυχώς κάποια κομμάτια του βίντεο είχαν διεφθαρεί και δεν είχαν ήχο. Οπότε δεν τα περιέλαβα, οπότε δεν έδειξα ακριβώς πώς έγινε και αυτό το μέρος, το άλλο μισό της πόρτας. Αυτό όμως σας άρεσε πάρα πολύ το μέρος και μου στείλατε πολλά μηνύματα και είχα πολλά σχόλια κάτω από το βιντεάκι μου που μου ζητάτε να σας εξηγήσω πώς έκανα και αυτό. Γι' αυτό λοιπόν έφτιαξα το σημερινό βιντεάκι. Θα δείτε ότι σε κάποια σημεία δεν έχει ήχο. Εκεί που δεν έχει ήχο θα δείτε από πάνω γραπτός τις οδηγίες, δηλαδή τα προϊόντα που χρησιμοποίησα και τη διαδικασία που ακολούθησα. Για να φτιάξω λοιπόν αυτό το εφέ που βλέπετε σε αυτό το μισό της πόρτας, χρησιμοποίησα για βάση την απόχρωση Antique Sand. Έκανα νερά με τις αποχρώσεις Vintage Brown και Chocolate Brown και σφράγισα με το διάφανο βερνίκι νερού της Vintage Paint. Τα νερά τα έκανα με τα ειδικά εργαλεία του ξύλου, αλλά χρησιμοποίησα και άλλα αξεσουάρ, μια βούρτσα με πλαστικές τρίχες, λίγο αψαλόμαλο, θα το δείτε στη διαδικασία. Εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι βολεύει εσάς. Να σας πω επίσης ότι το Vintage Brown δεν είναι απολύτως απαραίτητο, μπορείτε να πετύχετε το ίδιο εφέ και μόνο με το Chocolate Brown. Απλώς εμένα μ' αρέσει να ανακατεύω πολλά χρώματα στην επιφάνεια γιατί δίνει μια πιο ενδιαφέρουσα διάσταση. Πάμε λοιπόν να σας δείξω με λεπτομέρεια πώς έκανα αυτό το εφέ. Σε αυτή τη μεριά της πόρτας χρησιμοποίησα για βάση μου το Antique Sand. Και μετά έκανα πάνω blending με την απόχρωση Warm Brown. Μπορείτε να δείτε το βιντεάκι μου στο YouTube δωρεάν. Σε αυτή τη μεριά της πόρτας θα δοκιμάσω κάτι διαφορετικό. Περνάω και πάλι τη βάση μου με Antique Sand. Ψεκάζω πάρα πολύ καλά για να γλιστράει όπως βλέπετε το πινέλο. Και καλύπτω όλη μου την επιφάνεια. Βάζω αρκετό χρώμα και το κρατάω νοπό, ψεκάζοντας την επιφάνειά μου συνέχεια. Δεν σας συνιστώ να την κάνετε αυτή τη δουλειά σε εξωτερικό χώρο, ειδικά αν έχει ζέστη ή άμα φυσάει, γιατί το χρώμα θα στεγνώσει πολύ γρήγορα και δεν θα μπορέσετε να δουλέψετε. Δουλεύουμε γρήγορα και κρατάμε την επιφάνειά μας νοπή. Έχω καλύψει λοιπόν την επιφάνειά μου με το Antique Sand και τώρα θα έρθω να κάνω νερά με δύο ακόμα αποχρώσεις, το Vintage Brown και πιο βαθύ σοκολατή χρώμα, το οποίο μου έχει σχεδόν τελειώσει εδώ, το Chocolate Brown. Σε κάνω την επιφάνειά μου και έρχομαι πρώτα να αφήσω το Vintage Brown. Όπως βλέπετε, ειδικά σε σχέση με το δίπλα, το Vintage Brown είναι ένα ψυχρό χρώμα, σχεδόν λαδί, που γκριζάρει, οπότε θα μου κάνει διαφορετικά νερά στην επιφάνεια, δεν θα είναι τόσο θερμό το αποτέλεσμα. Ψεκάζω συνεχώς, γιατί άμα δεν ψεκάσω, δεν μπορώ να κάνω blending, δεν μπορούν να μπλεχτούν, να σβήσουν τα χρώματα το ένα μέσα στο άλλο. Αφού βάλω και το χρώμα παντού, έρχομαι να σβήσω το Vintage Brown μέσα στο Antique Sand. Και τώρα έρχομαι να προσθέσω και λίγο Chocolate Brown. Όλα αυτά είναι προαιρετικά. Παίζουμε τώρα για να βγάλουμε διαφορετικά αποτελέσματα. Εσείς θα επιλέξετε αυτό που σας αρέσει. Το Chocolate Brown, όπως βλέπετε, είναι πολύ σκουρό και ψυχρό. Δεν έχει τη γλύκα που έχει το Warm Brown. Θα έρθω λίγο με την σκληρή μου βούτσα. Πάλι λίγο το χρώμα εδώ που τα βλέπετε. Είναι πιο εύκολο να τα σβήσουμε μετά τα χρώματα.
Δεν πατάω πολύ για να μην μου ψήσει το χρώμα. Και έρχομαι και συνεχίζω με το πινέλι. Όσο πιο πολύ τσόκολα το πράγμα βάζουμε, τόσο πιο σκούρο θα είναι το αποτέλεσμα που θα έχουμε. Αν θέλουμε τώρα να κάνουμε νερά ξύλο με το εργαλειάκι, μπορούμε να έρθουμε σε αυτό το σημείο και να περάσουμε την επιφάνειά μας με το εργαλειάκι. Γίνεται πολύ πιο φυσικό το εφέ ξύλου όταν πρώτα έχουμε κάνει blending, γιατί απλώς ανακατεύουμε τα χρώματα που έχει πάνω. Εδώ είναι η πόρτα μου πριν στεγνώσει, μόλις έχω τελειώσει το blending και το εφέ ξύλου και έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Θα σας το δείξω σε λίγο που θα έχει στεγνώσει. Και έρχομαι πάλι με το εργαλειάκι για το νερά ξύλου, αυτή τη φορά το κάνω ίσια. Αφού λοιπόν παίξαμε αρκετά και είμαστε ικανοποιημένοι με το αποτέλεσμα, ήρθε η ώρα να σφραγίσουμε την πόρτα μας. Αυτό που προτείνω εγώ είναι να τη σφραγίσετε με βερνίκι για να έχει πιο ανθεκτικό αποτέλεσμα. Οπότε εδώ πέρα μέσα θα βάλω το βερνίκι και θα το αραιώσω με λίγο νεράκι. Εγώ χρησιμοποιώ το βερνίκι της Vintage Paint. Βάζω λίγο βερνίκι εδώ. Σεκάζω λίγο νεράκι για να το αραιώσω. Παίρνω ένα σφουγγάρι, ανακάτεψα εδώ πέρα το βερνίκι μου με λίγο νεράκι και τώρα παίρνω με το σφουγγάρι μου και περνάω από πάνω το βερνίκι. Έτοιμη λοιπόν η πόρτα μου, βλέπετε και τα δύο μισά πως είναι, επιλέγετε ποιο εφέ θέλετε και διαλέγετε και τα ανάλογα χρώματα. Αν θέλετε να σας κάνει αυτά τα άσπρα νερά που βλέπετε εδώ πέρα, μπορείτε να κάνετε ένα wash με antique sand και στην άλλη μεριά και να περάσετε πάλι με το εργαλείο του ξύλου. Μπορείτε να παίξετε λίγο με τα υλικά και με τις διαδικασίες μέχρι να βρείτε ποιο αποτέλεσμα αρέσει σε εσάς. Αυτά λοιπόν από μένα για σήμερα. Ελπίζω να σας κάλυψε αυτό το βίντεο για το δεύτερο μισό της πόρτας. Ό,τι ερωτήσεις έχετε μπορείτε να μου τις κάνετε στα σχόλια και σας εύχομαι ένα όμορφο και δημιουργικό Σαββατοκύριακο. Γεια σας!